Συνεχίζουμε λοιπόν με τις προσωπικές αντωνυμίες. Είμαστε στην άσκηση 5 στο βιβλίο Encuentro σελίδα 77 και αφού κάναμε την άσκηση αντικαθιστώντας το άμεσο αντικείμενο, θα κάνουμε τώρα την άσκηση όπως την έχουμε κάνει και στο μάθημα, αντικαθιστώντας το έμεσο αντικείμενο. Πάμε λοιπόν complemento indirecto. Πάμε για το έμεσο αντικείμενο. Ξεκινάω από το παράδειγμα 2. Elvira cuenta una historia a vosotros. Εδώ λοιπόν το una historia είναι το άμεσο αντικείμενο, το a vosotros σε εσάς είναι το έμεσο αντικείμενο. Τώρα λοιπόν που θέλουμε να αντικαταστήσουμε το έμεσο αντικείμενο και άρα πάμε για pronombre indirecto, είναι Elvira os cuenta una historia. Το άμεσο αντικείμενο που είναι το una historia παραμένει όπως είναι και αντικαθιστούμε μόνο το a vosotros, το σε εσάς, os cuenta. Σε ποιους λέει την ιστορία? Σε εσάς. Άρα είναι os. Elvira os cuenta una historia. 3. Tú escribes una carta a Lola. Εδώ το άμεσο αντικείμενο. Είπαμε, εσύ γράφεις ένα γράμμα στη Λόλα. Εσύ γράφεις, τι γράφεις? Ένα γράμμα. Αυτό είναι το άμεσο αντικείμενο. Εμάς μας ενδιαφέρει τώρα το έμεσο αντικείμενο. Το σε ποιον γράφεις αυτό το γράμμα? Αλόλα. Tú le escribes una carta. Είπαμε ότι στο complemento indirecto, στο έμεσο αντικείμενο, έχουμε με τελέ. Δεν έχουμε γέννη, λόλα. Αυτό ήταν στο άμεσο αντικείμενο. Στο una carta έχουμε πει ότι για το άμεσο αντικείμενο μπαίνει λα, una historia μπαίνει λα, un helado μπαίνει λο. Εδώ όμως που αλόλα είναι λε. Για τρίτο πρόσωπο, είτε είναι αρσενικό, είτε εθνικό, είτε πληθυντικός ευγενίας, μπαίνει λε. Tú le escribes una carta. Το μέσα σε παρένθεση το αλόλα είναι καθ' υπερβολήν, μπορούμε να βάλουμε και το λε που αντικαθιστά το αλόλα, αλλά και το αλόλα. Το κάνουμε και στα ελληνικά. Εσύ της γράφεις ένα γράμμα της Λόλα. Το της που είναι εσύ της γράφεις αναφέρεται στη Λόλα. Αλλά μπορούμε να βάλουμε και το της και στη Λόλα. Θα το ξαναδούμε και πιο κάτω. Cecilia compra un helado a ustedes. Εδώ αντικαθιστούμε το έμεσο αντικείμενο, άρα το a ustedes που είναι σε εσάς πληθυντικός ευγενίας. Οπότε εδώ είναι λες. Cecilia les compra un helado. Isabel regala un reloj a su padre. Isabel le regala un reloj. Γιατί εδώ αντικαθιστούμε το a su padre που είναι το έμεσο αντικείμενο. Maite trae flores a la profesora. Maite le trae flores. Claudia presta su coche a mí. Claudia me presta su coche. Συνεχίζω. Luis envía unas postales a ellos. Luis les envía unas postales. Σε εκείνους, a ellos, στέλνει καρποστάλ σε εκείνους. Luis les envía unas postales. Marcos echa una mano a ti. Marcos te echa una mano. Roberto pide un favor a nosotros. Roberto nos pide un favor. Μας ζητάει μία χάρη. Το a nosotros, το σε εμάς, ζητάει μία χάρη από εμάς σε εμάς, είναι το έμεσο αντικείμενο. Concha da un beso a su marido. Concha le da un beso. Οπότε βλέπουμε ότι το έμεσο αντικείμενο είναι λίγο πιο απλό επειδή δεν έχει γέννη και επειδή είναι και πιο κατανοητό το τι αντικαθιστούμε. Άρα αυτό είναι το άμεσο αντικείμενο, το a vosotros, a Lola, a ustedes, a su padre, a la profesora, a mí, που βλέπετε και ότι παντού παίρνει την πρόθεση a, ενώ το una historia, una carta, un helado, un reloj, flores, su coche και τα λοιπά είναι το άμεσο αντικείμενο. Λέω το τελευταίο παράδειγμα. Concha le da un beso. Έχουμε αντικαταστήσει το a su marido. Concha